Κύριε Κάντε, υπάρχει πολύ συναισθισμός εδώ μέσα. Θα σκάσουμε. Μπορώ να το δεχτώ αυτό εγώ, μια σοβαρή εφημερίδα μεγάλης κυκλοφορίας? Για να σας πω, αρκετά σας αδέχτηκα. Για να τσακωνόμαστε μας έφεραν εδώ. Μην φωνασκείτε παρακαλώ, εγώ θα σας εξηγήσω. Βρισκόμαστε εδώ για να περισυλλεγόμεν, να διαλεχθόμεν, να ανακυκλωθόμεν και να ξαναγίνουμε χρήσιμα ή συγκοινωνία χαρτοπεριών. Μόπο μόρφωση, αυτό θα πειράει στη τσαγραφομηχανή. Προς το παρόν, κυρία Αποθήκη μου, είτε στην ξοδεύση σας να μην ανησυχεί, αλλά εμείς τα χαρτοπεριόντα θα πάμε για ανακύκλωση. Ο Κυρ Κάδος μας φιλοξενεί προσωρινά. Θα έρθουν οι φίλοι μας από την οικολογική ομάδα, θα μας φορτώσουν στο φορτηγάκι τους και μετά τέρμα εξάπλα, αγκαλιά με το γραμματόσημο. Μη με διακόπτεις Φάκη. Μετά θα μας πάνε στην αποθήκη. Θα ξεχωρίσουν τα λευκά χαρτιά από τα σκούρα και τα χρωματιστά, τα χοντρά χαρτόνια από τα λεπτά, τα εξώφυλλα των βιβλίων από τις εσωτερικές του σελίδες. Ξεχωρίσουν επίσης τα γελιστερά χαρτιά περί τυλίγματος, τις αφήσεις και τα χαρτιά συσκευασίας, γιατί αυτά δεν μπορούν να ανακυκλωθούν. Και μετά τη διαλογή θα αλλάξουμε ζωή. Αχ, τι καλά! Πάντοτε ήθελα από γορτοσκακούλα να γίνω μια τσαχπίνα δελμπαντίνα. Άστε επιτέλους να ολοκληρώσω, γιατί θα με πιάσουν τα νεύρα μου και θα γίνει το χαρτοπόλεμο εδώ μέσα. Λοιπόν, μετά τη διαλογή θα μας πάνε στο εργοστάσιο χαρτοποίησης. Θα μας κάνουν χαρτοπολτό και αφού καθαριστούμε και ξαναγίνουμε χαρτί, τότε θα αναλάβουμε καινούργια αποστολή. Ουφ, τα είπαμε όλα και καθαρίσαμε. Πέροχα. Από μικρός ήθελα να διορθώσω τη σιλουέτα μου. Αυτή η γραμμή δεν με κολακεύει καθόλου. Λύστε μου όμως μια απορία, σε τι βοηθάει η ανακύκλωση στους ανθρώπους? Μα πού ζεις εσύ? Δεν ξέρεις ότι ανακυκλώνοντας το χαρτί οι άνθρωποι προστατεύουν τα δάση και γενικότερα τη φύση και απολαμβάνουν καθαρότερες τις γειτονιές και τις πόλεις τους? Δεν ξέρεις ότι όλα εμείς τα χαρτοπροϊόντα είμαστε παιδιά των δέντρων και ότι αν οι άνθρωποι συνεχίσουν να τα κόβουν και να μας φτιάξουν, στο τέλος δεν θα βρίσκουν οξυγόνο να αναπνεύσουν? Φτάνει, φτάνει! Κατάλαβα! Θα σε πάρω να φύγουμε στα νικήσατα μέρη, αγκαλιά για να λιώσουμε, χαρτοσούπα να γίνουμε και τα δάση να σώσουμε από τον ένω που θέλει. Ψικ! Πού πάτε και μας αφήνετε? Τι θα απογίνουμε εμείς τα λιμνάκια των αναψυκτικών και οι ξαδέρφων των κονσέρβες?